Πάλι γράψατε. Γεια σου Ιάσονα, γεια σου. Γεια σας. Εγώ είμαι ξένος. Παιδιά τελευταίοι. Έχετε πάνω το χόρτο. Αφήσουμε τώρα το... Το επικίνδυνο είναι να τα ακούτε εσείς. Ο Μάρκος έχει μία πίστη, μπορεί να μας λέει για όλους και ένα σωρό πράγματα, το αγαπάει αυτό που κάνει, άρα μπορεί να μας λέει πολλά πράγματα. Ένα αυτό. Να πούμε ότι πολύ καλά κρασιά παλαιό. Αν πάρεις ένα δύναμο κρασί από κακά σταφύλια, δεν θα σου παλαιώσει με τίποτα. Θα σου χαλάσει σε πρώτο χρόνο, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο χρόνο, θα σου χαλάσει εσύ. Αυτό που λένε πιο παλιό, τόσο πιο καλό, δεν ισχύει. Είναι ορισμένα τα κρασιά τα οποία αξίζει να παλαιώσουν. Εγώ θέλω το μάλλον στο... Νίκο. Αυτά είναι κύριε. Είναι η καλύτερη έκθεση σε όλη την Ευρώπη τα τελευταία 10 χρόνια. Σε βιολογική δουλειά και βάλουμε και σκουλί, δεν ξέρουμε τι Έχει σχέση. Ζωντανά. Ναι, το πρωί. Εδώ στην συμπαιδική καλλιέργεια δεν υπάρχουν κάποιοι τρόποι και υπάρχει κάποια καλλιέργεια που είναι πολύ σπόρους. Ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εγώ. Αλλά δεν θυμάμαι.